Καταρχήν, συγγνώμη για τη φωνή, είναι έργο της κυβέρνησης από τα χημικά της. Καταρχήν, να εκφράσουμε τα θερμά συλληπιτήρια για το θάνατο του γιατρού, του Γιάννη του Μητρόπουλου, στην οικογένειά του. Η στάση του ως γιατρού και ως ανθρώπου τον έκανε αγαπητό σε όλους και με προθυμία και φροντίδα αντιμετώπιζε τον καθένα μας. Το αντιδραστικό και αντεργατικό αντιλαϊκό νομοθετικό έργο της κυβέρνησης, όπως φαίνεται, δεν μπαίνει στην καραντίνα, δεν επιδέχεται καθυστερήσεις. Συνεχίζει με φανατισμό, με μεγάλη προσήλωση να φέρνει για ρύθμιση τις αξιώσεις των επιχειρηματικών ομίλων. Η πανδημία για το κεφάλαιο και το πολιτικό του προσωπικό αποτελεί ευκαιρία για να ξεμπερδέψουν, έτσι τουλάχιστον νομίζουν, με δικαιώματα των εργαζομένων και του λαού που υποχρεώθηκαν να παραχωρήσουν κάτω από σκληρούς αγώνες και κάτω από άλλους ταξικούς και πολιτικούς συσχετισμούς. Οι χουντικές πρακτικές των απαγορεύσεων των συναθρήσεων πάνω από 4 άτομα δεν είναι μέτρο για την μη διασπορά του ιού της πανδημίας, αλλά μέτρο για την μη διασπορά του ιού της αμφισβήτησης και της αγωνιστικής τάσης των εργαζομένων και του λαού. Νομίζετε ότι με το αποφασίζουμε και διατάσσουμε, με την άγρια τρομοκρατία και την καταστολή, θα πετύχετε την κατάργηση της πάλης των τάξεων. Θα σταματήσετε τους αγώνες των εργαζομένων και του λαού. Έχετε αυταπάτες, κύριοι, ότι μπορείτε να βάλετε το κίνημα σε καραντίνα, ώστε να υλοποιούνται απρόσκοπτα οι αντεργατικές αντιλαϊκές πολιτικές. Το όργιο τρομοκρατίας και αυταρχισμού, η σκληρότητα των καταστατικών μηχανισμών απέναντι στο λαό, μην νομίζετε ότι θα έχει το αποτέλεσμα που θέλετε. Δηλαδή την υποταγή, το συμβιβασμό και την αποδοχή από το λαό της χαμοζωής που του εξασφαλίζεται. Φτάσατε να στέλνετε τον καταστατικό μηχανισμό έξω από τα εργατικά κέντρα, έξω από συνδικαλιστικές οργανώσεις και να κόβετε πρόστιμα σε μέλη της διοίκησης που επιτερούν το έργο τους. Ντροπή σας. Θέλετε με αυτόν τον τρόπο να αναστείλετε τη λειτουργία των εργατικών οργανώσεων, να τις κλείσετε, να δυσκολέψετε την οργάνωση των αγώνων της. Το εργατικό κίνημα έχει πείρα. Ξέρει ότι με γραμμή απειθαρχίας, ανυπακοής και σύγκρουσης κατέκτησε όσα δικαιώματα. Με την ίδια γραμμή και χωρίς φόβο, με μεγαλύτερη ορμή, με μεγαλύτερη συμμετοχή και δυναμική, θα σταθεί απέναντι στις εξαγγελίες σας για κατάργηση του σταθερού ημερήσιου χρόνου εργασίας, του 8ωρου, τη θέση του 10ωρου, ύστερα από 134 χρόνια, την κατάργηση της αμοιβής των υπεροριών, το νέο και αντιδραστικότερο νόμο 330, με ηλεκτρονικό φακέλωμα πια, που η συνεκαλιστική δράση θα είναι ιδιώνυμο αδίκημα, θα ποινικοποιείται και θα διώκεται κάθε μορφής πάλης των εργαζομένων. Πάντως, αν ζούσε ο Λάσκαρης, ή θα πάθαινε κατάθλιψη ή θα αυτοκτονούσε, γιατί του παίρνει τη φήμη, κύριε Βρούτση. Η απεργία 26 Νοεμβρίου, παρά την καθολική προσπάθεια των μηχανισμών του κράτους και της εργοδοσίας του εργοδοτικού και κυβερνητικού συνδικαλισμού να εμποδίσει τη συμμετοχή, θα δώσει ισχυρή απάντηση στην πολιτική σας. Η κυβέρνηση επιχειρεί να θωρακίσει τους μονοπωλιακούς και επιχειρηματικούς ομίλους από όσους τολμούν να διεκδικούν μέτρα προστασίας της υγείας, της ζωής και των δικαιωμάτων του, γιατί αυτά κοστίζουν και μειώνουν την ανταγωνιστικότητα, την κερδοφορία τους δηλαδή. Γι' αυτό αρνείστε να προσλάβετε γιατρούς και νοσηλευτικό προσωπικό που λείπει. Να ανοίξετε τα νοσοκομεία που κλείσατε. Να εξασφαλίσετε τα αναγκαία κρεβάτια και μεθ, σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Και αποκλείεται βέβαια κάθε πρόταση για επίταξη του ιδιωτικού τομέα της υγείας, που είναι αναγκαία αφού έχουμε πόλεμο. Αρνείστε να δημιουργήσετε νέες αίθουσες διδασκαλίας για να εξασφαλιστεί η συνέχεια στην εκπαίδευση με 15 παιδιά στην τάξη και τα άλλα υγειονομικά πρωτόκολλα. Και πάτε με την τηλεεκπαίδευση, με όλη αυτή την τραγωδία, να πείτε ότι επιτελείτε το έργο της εκπαίδευσης. Αρνείστε να προσλάβετε οδηγούς στα μέσα μαζικής μεταφοράς, να επιτάξετε λεωφορεία για να σταματήσει η υγειονομική βόμβα κατά τη μετακίνηση των εργαζομένων. Αρνείστε να κάνετε ελέγχους για την εφαρμογή των αναγκαίων μέτρων στους χώρους δουλειάς, στις διάφορες δομές, όπως στα γυροκομεία. Αρνείστε να εξασφαλίσετε αξιοπρεπές εισόδημα στους εργαζόμενους και τους ανέργους που πλήττονται από τα μέτρα για τη μη διασπορά του κορονοϊού. Η κυβέρνηση, ενώ προσαρμόζει τα υγειονομικά πρωτόκολλα στις ανάγκες των επιχειρηματικών ομίλων, θέτοντας σε κίνδυνο την ίδια τη ζωή του λαού, κουνά το δάχτυλο στο λαό, στην νεολαία μιλά για ατομική ευθύνη. Μας ρωτάτε απορριμμένοι, μα η κυβέρνηση θέλει να αυξάνονται τα κρούσματα. Οι διασωληνωμένοι,
οι νεκροί. Το ερώτημα όμως δεν είναι αυτό, κύριε. Αλλά γιατί δεν παίρνετε όλα τα παραπάνω μέτρα? Και δεν τα παίρνετε γιατί ακριβώς η κυβέρνηση θέτει ως προτεραιότητα τη λειτουργία της καταρριστικής οικονομίας και όχι την υγεία του λαού. Αντίθετα όμως, παίρνετε όλα εκείνα τα μέτρα που απαιτεί το κεφάλαιο. Το επιβεβαιώνουν οι πράξεις δημοτικού περιεχομένου και όλο το νομοθετικό έργο που δημιουργεί αυτό που επικαλείστε όλοι σας, το φιλικό επενδυτικό περιβάλλον που ο κύριος Μακρόπουλος σήμερα το είπε στην τοποθέτησή του. Και αυτό δεν είναι άλλο από τη φτηνή εργατική δύναμη. Ο εργαζόμενος να παράγει αμύθιτο πλούτο και να λείπει το πιάτο με το φαΐ από το τραπέζι. Η προσήλωση της κυβέρνησης στις ανάγκες του κεφαλαίου επιβεβαιώνεται και από την παράδοση κάθε χρηματοδοτικού εργαλείου στο κεφάλαιο. Με ζεστό χρήμα από τον ιδρώτα και το αίμα των εργαζομένων και του λαού, επιβεβαιώνεται και το σημερινό νομοσχέδιο που έχει τίτλο «Μέτρα ενίσχυσης των εργαζομένων και ευάλωτων κοινωνικών ομάδων, κοινωνικοασφαλιστικές ρυθμίσεις και διατάξεις για την ενίσχυση των ανέργων». Ένα νομοσχέδιο όμως που στα μέσα μαζικής ενημέρωσης τίτλοφορείται ως νομοσχέδιο μείωσης των ασφαλιστικών εισφορών. Ιδού λοιπόν το κύριο ζήτημα του νομοσχεδίου. Βλέπετε λοιπόν ενδιαφέρον, βλέπετε λίγο ενδιαφέρον έχουν οι άστιγοι, οι ευάλωτοι που δημιουργεί η πολιτική σας. Το ενδιαφέρον συγκεντρώνεται στην απέτηση του κεφαλαίου για τη μείωση της τιμής της εργατικής δύναμης που το παρουσιάζεται ως μείωση του μη μισθολογικού κόστους. Είναι ρύθμιση ενταγμένη στην κατεύθυνση απαλλαγής του κράτους και της εργοδοσίας από την ασφάλιση, της μετατροπής της ασφάλισης από κοινωνική σε ατομική ευθύνη του εργαζόμενου. Η μείωση εισφορών είναι στρατηγική του κεφαλαίου σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σε όλο τον κόσμο στην κατεύθυνση πλήρης απαλλαγής τους. Οι κατευθύνσεις αυτές περιλαμβάνονται και στο πόρισμα Πισαρίδη. Με φανατισμό υπηρετήσατε όλοι σας την κατάργηση του κοινωνικού χαρακτήρα της ασφάλισης με βαριές συνέπειες για τους εργαζόμενους και τους συνταξιούχους. Απόδειξη η συντάξεις πείνας σε μεγάλο ποσοστό και οι ελάχιστες έως ανύπαρκτες ασφαλιστικές παροχές για τους εργαζόμενους. Η νέα μείωση των εισφορών και ίσως ακολουθήσουν και άλλες που είναι μόνιμες, κύριε Μουλικιώτη, σημαίνει μείωση των πόρων στο σύστημα και δημιουργείτε εσείς οι ίδιοι την αιτιολογική βάση για μεγαλύτερες μειώσεις ασφαλιστικών παροχών και συντάξεων στο μέλλον. Εντάσσεται αυτή η μείωση σε μια προοπτική στη δημιουργία του λεγόμενου ατομικού λογαριασμού ή ατομικού κουμπαρά με την ενοποίηση κύριας και επικουρικής σύνταξης ώστε εκτός από το μέρος της λεγόμενης εθνικής σύνταξης τα ψίχουλα δηλαδή, όλο το υπόλοιπο κομμάτι που είναι η ανταποδοτική να ενταχθεί στο κεφαλαιοποιητικό σύστημα. Η μείωση των ασφαλιστικών εισφορών κατά τρεις ποσοστιαίες μονάδες από 1η-1η του 2021 μαζί με την προηγούμενη μείωση κατά 0,9 μονάδες που ισχύει ήδη από τον Ιούνιο θα μειώσει τα έσοδα του ΑΕΔ το 2021 περίπου 1,2 δις ετησίως. Από αυτό το σύνολο περίπου 840 εκατομμύρια ευρώ αναλογούν σε εισφορές για αντιμετώπιση της ανεργίας. Και 460 εκατομμύρια αφορούν και θα λείψουν από κοινωνικά προγράμματα κοινωνικού τουρισμού, παιδικές κατασκηνώσεις, αγορά βιβλίων, εισιτηρίων και θέατρα. Οι προτινόμενες μειώσεις θα έχουν μεγάλες επιπτώσεις στην ελιπέστατη σήμερα προστασία των ανέργων, αλλά στη συνέχεια και στην υγεία και στα ασφαλιστικά δικαιώματα. Η υλοποίηση αυτών των μέτρων θα μεγαλώσει τα ελλείμματα του ΕΦΚΑ με μεγάλες επιπτώσεις στα ασφαλιστικά δικαιώματα, καθώς μειώνεται και η χρηματική χρηματοδότηση για ασφάλιση, υγεία, σύνταξη. Έχετε το θράσος να κάνετε υπολογισμούς για το πόσα θα βάλει στην τσέπη του εργαζόμενος. Τα όσα είπατε και ακούγονται ότι οι εργαζόμενοι θα βάλουν στην τσέπη τους κάποια χρήματα είναι πρόκληση. Όταν την ίδια στιγμή η κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενες, τσάκισαν συμβάσεις, δικαιώματα, μισθούς, φτάνοντας σε μισθούς 200 ευρώ και μάλιστα το 12% αμείβεται με αυτό το ποσό. Από τη μείωση των εισφορών κατά τρεις ποσοστιαίες μονάδες, το κέρδος των μισθωτών θα είναι άθροιστικά 1,21 μονάδες. Αυτό σημαίνει ότι στο κατώτερο μισθό των 650 ευρώ, οι εισφορές του μισθωτού θα μειωθούν κατά 8 ευρώ το μήνα.
στο μεικτό μισθό των 800 ευρώ κατά 13 ευρώ και στο μεικτό μισθό των 1.000 ευρώ κατά 16 ευρώ το μήνα. Λέμε τα νούμερα αυτά για να γίνει κατανοητό και από τους πιο δύσπιστους εργαζόμενους ποιος κερδίζει και ποιος χάνει από αυτή σας την πολιτική, από αυτή τη ρύθμιση που φέρνετε. Ο ΑΕΔΑΠ, ο Οργανισμός Στήριξης και Προστασίας των Ανέργων, έχει μετατραπεί σε οργανισμό χρηματοδότησης των επιχειρηματικών ομίλων και εξεύρεσης φτηνού εργατικού δυναμικού. Ενώ η καταγεγραμμένη ανεργία είναι σχεδόν 1.100.000, επιδοτείται μόνο το 16% με το ισχυρό επίδομα από 200 έως 399,25 ευρώ και για λίγους μήνες έως βέβαια ένα έτος για όσους έχουν πολλά χρόνια. Η θέση των εργαζομένων που έχει επιδεινωθεί αυτή την περίοδο με πρόσχημα την πανδημία καλούνται από όλους τους μηχανισμούς της γρατορίας του κεφαλαίου να αποδεχθούν και να φορτωθούν τις συνέπειες και της νέας κρίσης. Μια εργαζόμενη μου έλεγε χθες ότι ζει σε συνθήκες lockdown εδώ και πολλά χρόνια με στέρηση βασικών αναγκών, όπως βέβαια και πάρα πολλοί εργαζόμενοι. Μεγάλος αριθμός εργαζομένων σε κλάδους που πλήττονται από την πανδημία ζουν χωρίς εισόδημα και όλοι χωρίς αξιοπρεπές εισόδημα. Τα 399,25 ευρώ για τους ανέργους για 2 μήνες ακόμα και τα 200 ευρώ για τους δικαιούχους μακροχρόνια ανέργους, η κυβέρνηση το αποκαλεί στήριξη. Μπράβο σας. Σε αυτό το σημείο θέλω να θέσω ένα ζήτημα που άμεσα μπορεί να λυθεί. Σε έγγραφο το Σωματείο Ξενοδοχοπαλλήλων Κέρκυρας που σας έχει αποσταλεί, αναδεικνύεται ότι μεγάλος αριθμός εργαζομένων στον τουρισμό με δικαίωμα υποχρεωτικής επαναπρόληψης και δικαιούχοι του επιδόματος στήριξης ειδικού σκοπού, λόγω σύγχυσης ή λαθεμένων δηλώσεων των λογιστών τους, αιτήθηκαν το έκτατο επίδομα του ΑΕΔ, με αποτέλεσμα να μην έχουν ασφαλιστική κάλυψη, να έχουν λάβει λιγότερα χρήματα από όσα μπορούσαν λόγω της αναστολής. Επειδή αυτή η εξέλιξη είναι πραγματικά άδικη, ζητάμε να τους δοθεί η δυνατότητα να λάβουν το επίδομα στήριξη ειδικού σκοπού για τους μήνες μετά τον Αύγουστο που ολοκληρώθηκε το τρίμηνο επιδότησής τους, ώστε να εξασφαλιστούν και οι 50 ημέρες ασφάλισης Σεπτέμβριο-Οκτώβριο για να μπορέσουν να επιδοτηθούν ως εποχιακοί από τον ΟΑΕΔ. Κύριε, η πραγματικότητα δεν κρύβεται ότι μεγάλη μάζα των ανέργων είναι εγκαταλειμμένη. Με τα διάφορα προγράμματα απασχόλησης έχουν μεταφερθεί στα θησαυροφυλάκια των επιχειρηματικών ομίλων εκατοντάδες δις ευρώ. Αποτέλεσε ο ΑΕΔ των βραχίων ανατροπής των εργασιακών σχέσεων, της κατάργησης των συλλογικών συμβάσεων, θυμίζουμε τα τοπικά σύμφωνα απασχόλησης, έργο του ΠΑΣΟΚ κ. Μουλικιώτη, της μείωσης των αποδοχών των εργαζομένων. Το αποτέλεσμα γνωστό, η ανακύκλωση της ανεργίας με χαρακτηριστική την αποτύπωση κάθε χρόνο, ο ενεργός πληθυσμός να εναλλάσσεται με τις αιτήσεις απολύσεις που να είναι παραπάνω από τις αιτήσεις προσλήψεις. Στον ΟΑΕΔ έχουν ενσωματωθεί ο ΟΕΚ και η εργατική εστία. Έχετε καταργήσει το στεγαστικό πρόγραμμα, καθώς και τα προγράμματα κοινωνικού τουρισμού, εκδρομών, εισιτηρίων για θέατρα και αγοράς βιβλίων. Η δημιουργία του ΕΦΚΑ, ένα άλλο μέρος του νομοσχεδίου, με την ενοποίηση και όσες αλλαγές έγιναν, είναι προς το χειρότερο. Δεν υπάρχει ακόμα ενιαίος κανονισμός παροχών. Αποχώρησαν λόγω ταξιδότησης γύρω στο 40% του συνόλου των εργαζομένων των ταμείων που έχουν ενοποιηθεί, δίχως να γίνουν προσλήψεις, με αποτέλεσμα να υπάρχουν πέραν των άλλων μεγάλες καθυστερήσεις στην έκδοση συντάξεων αλλά και διαφόρων παροχών. Με την πληροφορική και τις ηλεκτρονικές φόρμες που έχουν αναρτηθεί, δεν μπορούν να δοθούν απαντήσεις και λύσεις σε όλα τα ζητήματα. Η σύνδεξη σε μια μέρα με ένα κουμπί, όπως λέει ο Υπουργός, είναι μέχρι στιγμής λόγια του αέρα. Θυμώνουν όσους περιμένουν έως 4 και 5 χρόνια να πάρουν τη σύνταξή τους. Όσους περιμένουν 2 και 3 χρόνια που έχουν δικαίωμα από τον οργανισμό να καταμετρηθούν τα ένσημά τους. Οι ενοποιήσεις διαφόρων υποκαταστημάτων κεντρικά και σε όλη τη χώρα οδήγησαν στο κλείσιμο. Συρρυκνώθηκαν αναγκαίες υπηρεσίες και το προσωπικό, με αποτέλεσμα οι ασφαλισμένοι να διανύουν πολλά χιλιόμετρα για να κάνουν τη δουλειά τους. Λείπουν οι εργαζόμενοι από πολλές επιχειρήσεις. Λείπουν αυτοί που έχουν την πείρα να εκδώσουν συντάξεις. Όλες οι τεχνικές υπηρεσίες
του ΕΦΚΑ που υπήρχαν έχουν απαξιωθεί και συρρυκνωθεί. Όλες οι εργασίες και αναγκαίες συντηρήσεις δίνονται σε εργολαβικές εταιρείες. Παντού λοιπόν οι ιδιώτες. Το ίδιο έγινε και στις υπηρεσίες μεταφορών, καθώς τα συνεργεία επισκευών και συντήρησης των αυτοκινήτων του οργανισμού και τώρα το μεγαλύτερο μέρος αυτών γύρονται με λύση. Ο καθαρισμός τελειώνει, κύριε Πρόεδρε. Τόσα 4 λεπτά προηγουμένως, άλλους περίπου το ίδιο. 15 είναι μέχρι τώρα. Έτσι δεν είναι? Ευχαριστώ πολύ. Ο καθαρισμός των χώρων ουσιαστικά έχει παραδοθεί στη χειρότερη μορφή εκμετάλλευσης. Τους εργολάβους, αντί να προσληφθεί προσωπικό με σταθερή θέση εργασίας και ωράρια. Το σύστημα μηχανοργάνωσης του ΕΦΚΑ, τις αναγκαίες υπηρεσίες του, διαχειρίζονται ιδιωτικές εταιρείες με πολλά εκατομμύρια κάθε χρόνο. Ακόμη για παροχή υπηρεσιών πληρώνει και στη θεατρική του οργανισμού στην ΙΔΙΚΑ ΑΕ που λειτουργεί με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια. Για όλα αυτά που βασανίζουν τους ασφαλισμένους και τους εργαζόμενους τηρείται σιγή ηχθείως. Τέλος, όλες οι ρυθμίσεις που προβλέπονται στα άρθρα για την πρόνοια αποτελούν επιμέρους και αποσπασματικές ρυθμίσεις που είναι όλες ενταγμένες και υπηρετούν τη συνέχιση της πολιτικής των περικοπών και της πιστής εφαρμογής των αντιλαϊκών δημοσιονομικών στόχων. Σε ορισμένες διατάξεις που σχετίζονται με παροχές σε εργαζόμενους, συνταξιούχους, παιδιά, ευάλωτες ομάδες, θα ψηφίσουμε υπέρ, προκειμένου έστω και αυτές οι ανεπαρκείς παροχές να αξιοποιηθούν από αυτούς τους ανθρώπους. Αυτές όμως δεν μπορούν να απαντήσουν στην απαράδεκτη κατάσταση που επικρατεί στα ιδρύματα πρόνοιας, των χρόνιων παθήσεων, στα γεροκομεία. Δεν απαντούν στην κατάσταση που βιώνουν χιλιάδες ανάπηροι και χρόνια πάσχοντες που μένουν χωρίς το επίδομα και τη σύνταξη αναπηρίας, είτε με απόφαση των ΚΕΠΑ, είτε ως αποτέλεσμα του μπλοκαρίσματος στα ΚΕΠΑ λόγω της καραντίνας. Δεν απαντούν στα αιτήματα και τις διεκδικήσεις για αξιοπρεπές εισόδημα και συντάξεις, για την προστασία των ανασφάλιστων, για τις παροχές ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, για τη λαϊκή οικογένεια και τα παιδιά. Ο βασικός πυρήνας των μέτρων παραμένει ο ίδιος. Η συντρόφισσα Ηλιάνα Ικανέλη θα πει περισσότερα γύρω από το θέμα της πρόνοιας. Ωστόσο, θα ήθελα να πω ότι είναι τεράστιες οι ευθύνες της κυβέρνησης στον προνοιακό τομέα μέσα στην πανδημία. Οπότε και οι κλειστές μονάδες με τη χρόνια υποχρηματοδότηση, αποσταλέχωση και χωρίς τα μέτρα προστασίας των φιλοξενούμενων δυστυχώς έχουν τραγικά αποτελέσματα. Οι μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων αλώθηκαν από τον κορονοϊό και μάλιστα με πολλούς νεκρούς. Φαίνεται, κύριε Υπουργέ, εδώ βρήκατε τη λύση στην απάνθρωπη αγωνία που λέτε ότι δεν πεθαίνουν κιόλας. Είναι τραγικό μέσα στην πανδημία να κόβονται τα επιδόματα των ορφανών παιδιών αμαία, ενώ τα πακέτα ενίσχυσης των επιχειρηματιών να πηγαίνουν ανενόχλητα. Με όλο αυτό το αντιλαϊκό προστάσιο που μαρτυρά τη σύμπλευσή σας, γιατί δυστυχώς η φτώχεια, η ανέχεια, η ανεργία είναι αποτέλεσμα αυτών των πολιτικών που στηρίζουν τις ανάγκες του μεγάλου κεφαλαίου, επιβεβαιώνουν ότι ένας δρόμος υπάρχει. Ο αγώνας της σύγκρουσης και της ανατροπής με αυτή την πολιτική. Γιατί σήμερα υπάρχουν όλες οι δυνατότητες να ικανοποιηθούν οι σύγχρονες ανάγκες των εργαζομένων και του λαού. Εμπόδιο στέκεται αυτή η μορφή οργάνωσης της οικονομίας και της κοινωνίας. Και ο λαός δεν έχει άλλο δρόμο παρά τον αγώνα του για τη νέα μορφή οργάνωσης που θα ικανοποιεί τις δικές τους ανάγκες από την παιδική ηλικία μέχρι το τέλος της ζωής τους. Εμείς, επειδή το νομοσχέδιο πράγματι είναι αυτό που τυκλοφορείται στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και έχει αυτή την κατεύθυνση, ψηφίζουμε όχι επί της αρχής.